πρόσωπο, βυζιά, κόλος. Αυτά είναι τα 3 πράγματα που προσέχει ένας άντρας σε μία γυναίκα. Και το μυαλό, κύριε? Δεν είναι? Γιατί, κύριε? Τσίπρας, Βενιζέλος, Κουβέλης. Αυτοί είναι οι 3 πιθανοί μελλοντικοί πρωθυπουργοί της Ελλάδος. Και ο Αντώνης, κύριε, δεν είναι? Γιατί, κύριε? Γιατί πήγε και έφτιαξε αυτή τη διαφήμιση, αγόρι μου. Αυτές είναι 3 λέξεις που δεν μπορείτε να πείτε στην τηλεόραση. Και είδα, κύριε. Και το ξεγάνωτο, κύριε. Και το θα μου ρε μπασμένε όπως τότε δεν είναι? Γιατί, κύριε? Γιατί? Γερμανός, Ιταλός, Γάλλος. Αυτοί είναι οι 3 που είναι μέσα στο αεροπλάνο που πέφτει στη ζούγκλα. Και ο Πόντιος, κύριε? Δεν είναι? Γιατί, κύριε? Βασιλιάδες, πίσω στο σπίτι, κλεμμένα όνειρα. Αυτές είναι οι εκπομπές που θα είναι του χρόνου στην τηλεόραση. Και το κάψτε το σενάριο, κύριε? Δεν θα είναι? Γιατί, κύριε? Καλησπέρα. Είμαι ο Hans Nachgeboren. Συγγνώμη. Γεια σας. Είμαι ο Hans Nachgeboren. Σήμερα θα σας μιλήσω για παραλία. Στο Γερμανία δεν έχουμε παραλίες, αλλά έχω πάει πολλές φορές με Έλληνες φίλους και η οικογένειά τους. Θέλω να πάμε Super Paradise. Κοίτα εδώ νερά. Παραλία. Σταμάτα βρε καθυστερημένο. Από ό,τι μου είπαν οι φίλοι, στο παραλία κουβαλάτε τα απολύτως απαραίτητα. Θα σας βοηθήσω. Όχι μωρέ Χάνς, εντάξει δεν χρειάζεται αγόρι μου. Μα σας παρακαλώ. Εντάξει, αφού επιμένεις λοιπόν πάρε την ομπρέλα. Ωραία. Πάρε την ομπρέλα, έχεις πάρει ένα καρεκλάκι εδώ. Το τρανζίστορ να παίζει τα αμερικάνικα. Έλα, πάρε και το τραπέζι. Πάρε και τα ψαραντούφρικα από εκεί. Και τον κουβάρι στους ώμους. Ωραία. Έλληνες. Πάρε το στρώμα μου. Πάρε τα μπρατσάκια μου. Τα πουκαμισάκια μου, τα κοντομάνικα που είναι? Δεν τα φέραμε. Τι μαλάκα σε μπα! Τι σου έχω πει. Δεν σου έχω πει να μην λες τρε. Ας το διάλο από το χαμό. Ρε παιδιά γιατί φέραμε αυτή τη τηλεόραση. Δεν είναι πάντα φρέμουν 42. Άρα αγάπη μου τι είναι αυτό. Συγγνώμη. Από έλαιο ρε παιδιά και είχε αγώνα. Στο παραλία προέχει πάντα η προστασία από τον ήλιο. Στο Ελλάδα είδα ότι δεν προστατεύεστε όσο οι Γερμανοί. Γιαννάκη! Έλα παιδί μου να σου βάλω το τελειακό σου! Είναι μου παιδί μου. Τόσο λίγο σε βάλεις, ο ήλιος γκέι. Φιλίζω εγώ. Ορίστε μας. Τόσο αντιλιακό πρέπει να βάζετε. Τι πας στις άντρες. Και τώρα θα το μετρήσω. Να είμαστε σίγουροι. Αλφάβη. Μετά μέτρα προστασίας είδα ότι οι Έλληνες είναι έτοιμοι να κάνουν αυτό που περιμένουν πώς και πώς όλο το χειμώνα. Τι λέτε, βουτάμε? Ναι, ώρα είναι. Το αρνί, μπαμπά, πού είναι το αρνί?
Δεν σκοπεί να μείνας μοστάδι γεμάτο ρε μαλακισμένο. Εσύ με σφάλμια. Αυτός ο μίας σου για να το καταπίσει χωαμάστιο. Από ό,τι είδα Έλληνες στο παραλία είστε πιο δραστήριοι από ποτέ. Έλα ρε Μιτζάρα να σε παίξω μια ρακέτα. Και το τάβλι. Θα παίξουμε και τάβλι. Κάτσε μωρέ να τελειώσουμε το φράπε. Θα τελειώσουμε και το φραμπέ ρε μαν. Άντε πάμε. Έτοιμος. There must be something she can do. This heart is broken in two. Ναι ρε φιλεξάρες. Από το κολλό πάρε. Από ό,τι είδα, όχι μόνο μεγάλοι αλλά και παιδιά θέλουν να κάνουν πράγματα. Μαμά, πάω να κολυμπήσω. Μη στα βαθιά, θα πνιγείς. Δεν θα πάω στα παιδιά, θα πάω στα ρηχά. Μη στα ρηχά, θα σε πάρει το κύμα. Εντάξει, θα παίξω στην άμμο. Μη στην άμμο, πουλάκι μου, θα πιάσει κανένα μικρόβιο. Τι θα κάνω, μα! Κάνε βόλτες γύρω από την ομπρέλα. Τέλεια! Every mokela to be in my place instead of me, 'cause I'm the king of bongo, baby. Μην τρέχεις! Θα σπάσεις καλαπόδι. Big town where there is no Κανόνες να τους μαζέψε. city looking for a bigger crown. Γιάλο, δεν το καταφέρνουμε. Τι φωνάζεις αγάπη μου, συνηθίζομαι. But they don't go crazy when Όταν έρθει η ώρα για βουτιά, υπάρχουν 3 τρόποι για να μπεις στο θάλασσα. Ο τώρα μπαίνω, Τώρα μπαίνω μωρέ. ο τρόπος μπαίνω και ο γερμανικός τρόπος. Ελληνίδες και Έλληνες, αυτές ήταν οι ιστορίες μου. Ελπίζω να τα ξαναπούμε. Μέχρι τότε, ό,τι και να γίνει, γεια σας!